παλιά εκεί που έγινε από την μεσαία γραμμή, από τον η μπάλα έφυγε από την πλάτη της άμυνας ο Μιχαλόπουλος και με ψύχρεμο πλασέ έκανε το 1-0 στο τρίτο λεπτό. Καβαλάρης. Ωραία κίνηση από τον μεσοπαιδευτικό παίκτη του ΣΑΕ και θα βρει εξωφεγγί τον Σαραντόπουλο και θα επιγυρίσει το σουτ και πολύ καλή επέμβαση από τον Μανέλη. Κυριακίδης μέσα στην περιοχή, σπάει για τον Σαλαπά, το οποίο έχει το χώρο για το σουτ, θα το κάνει το σουτ, θα αποκρούσει ο Ζέρβας. Ωραίο το άνοιγμα εδώ για τον Σαραντόπουλο που δεν είναι στη θέση offside. Σαραντόπουλος βγάζει τη σέντρα, κεφαλιά εκεί του Μεταξούλη. Κάρα να περάσει έξω, σε επαφή κεφαλιά. Προσπάθει να περάσει, πέρασε δύο. Αριστερά, σέντρα. Ο Κυριακίδη και ο Κυριακίδης. Σαλαπάτης εδώ, επιχειρεί το σουτ. Ένα ψιλοκρεμαστό σουτ, αλλά έξω. Αριστερά βρήκε και τον Κούτα. Κούτας τώρα από τα αριστερά με τη μία για τον Καζάη. Θεατέ τον Καζάη θα πλασάρει. Και με τα πόδια ο Ζέρβας παραχωρεί το κόρνερ. Η πρώτη μεγάλη ευκαιρία για τους Φλωρινόμονους να ανοίξουν το σκορ. Σαρατόπουλος καλοχτυπημένο, η μπάλα πέρασε. Καβαλάρη 2-0, βλέπετε εδώ. Ο Καβαλάρης να κάνει το 2-0, ήταν πολύ καλή εκτέλεση φάουλ του Σαρατόπουλου και πετάχτηκε στην καρδιά της άμυνας ο Καβαλάρης και στο 41 έκανε το 2-0. Έτσι 4 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, το πρώτο ημίχρονο, η ΑΕΜ διπλασιάζει τα τερματά της. Προσποίηση σέντρα, ο Καζάη που στρώνει με το στήθος, ψάχνει το χώρο για το σούτ, θα κάνει το σούτ, η μπάλα έξω. Κάνει την μπάλα από τον Αρδάμι, Αρδάμις έκανε το σούτ σε κλειστή γωνία. Προκύσει Κυριακόπουλος, θα εκτελέσει αυτό το φάουλ. Σαλαπάτα στο σούτ και η μπάλα στα δίχτυα με το αριστερό. Μονοκόμμα του σούτ εδώ το Σαλαπάτα. 2 στο 70. Πανακαδικός μειώνει το σκορ και πλέον το παιχνίδι αποκτά νέο ενδιαφέρον. Μετά τη μείωση του σκόρου από τον Σαλαπάτα. Μιχαλόπουλος. Παλιά εδώ για τον Μεταξούλη. Θες πολύ ο Μεταξούλης. Η προσπίση. Το σούτ, η μπάλα θα κοντράρει και θα καταλήξει στον Μανέλης. Μιχαλόπουλος. Μιχαλόπουλος προσπαθεί μόνος τον να κάνει. Περνάει. Περνάει φάουλ. Μπάλα φτάνει στον Τσιούνι, ο οποίος εξαπολύει το σούτ. Μπάλα στα... Καλό σούτ εδώ από τον Τσιούνι. Κεφατής. Ωραία εδώ για τον Μιχαλόπουλο που δεν είναι στα θέση offside. 2-2. Μιχαλόπουλος θα μπει στην περιοχή για τον Τσιούνι πάνω στον από την παλιά του Ανιφαντή για τον Μιχαλόπουλο. Ο Μιχαλόπουλος ωραία μπήκε, γύρισε την μπάλα την κατάλληλη στιγμή στον Ψιούνι, ο οποίος από κοντά ακριβώς στο 90 δεν δυσκολεύτηκε να κάνει το 3-1. Στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν πάρα πολύ καλοί, θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει κι άλλο τέρμα, να κάνουμε το σκορ 3-0, μπορούσε να γίνει και 4-0 και 3-0. Όπως είπατε και εσείς όμως, στο δεύτερο ημίχρονο ο αντίπαλος, ενώ ήρθε με αμυντικούς προσανατολισμούς στην αρχή, φυσικό ήταν όταν έχανε 2-0 να ρισκάρει, πέρασε δεύτερο επιθετικό, άλλαξε την τακτική του, στην οποία όμως θα αλλάξαμε κι εμείς και ξέραμε ότι πολύ καλά θα πιέσει για να πετύχει κάποιο γκολ. Ευτύχησε να πετύχει το γκολ σε μια στημένη φάση που εμείς δεν ενεργήσαμε σωστά. Έγινε το 2-1 και οπωσδήποτε μετά είχαμε το άγχος. Όμως παίζαμε με κόντρα επιθέσεις, θα μπορούσε να έχει τελειώσει το μάτς και πρωτού το 2-1 να γίνει, με το Σαραντόπουλο να γίνει 3-0 το σκορ. Και πιστεύω έτσι ήρθε και το τρίτο γκολ της νίκης. Ο ΙΑΙΜ έχει να κερδίσει στην έδρα από τις 27 Οκτωβρίου όταν κέρδισε τον Άρη. Πόσο σημαντική είναι η σημερινή νίκη εν ώψη της συνέχειας του πρωταθλήματος? Εντάξει, σημαντική νίκη είναι γιατί τα παιδιά εδώ κάνουν προσπάθεια εδώ και 1,5 μήνα θα έλεγα που είμαι εγώ στην ομάδα. Κάνουν τρομερή προσπάθεια. Πιστεύω είναι δικαίωση για αυτούς και είναι καθαρά και ότι τους βοηθάει στην ψυχολογία τους. Προσπαθούν κάθε μέρα στην προπόνηση και πιστεύω να έχει συνέχεια, να βλέπουμε ότι το παιχνίδι αυτό πέρασε και καλό είναι να βλέπουμε το παιχνίδι που έρχεται.
πιστεύετε ότι αυτές οι νέες προσθήκες όπως αυτή του Λίτσου, του Μεταξούλη, αλλά και του Ζαχαράκη που επέστρεψε μετά από αρκετό καιρό θα βοηθήσουν την ομάδα? Ναι, πιστεύω όλοι θα βοηθήσουν και το βλέπετε και εσείς εξάλλου ότι όλοι οι παίκτες βοηθάνε και παίζουν. Είχαμε ένα ημίχρονο διότι κάποια πράγματα που είχαμε κοιτάξει όλη την ομάδα δεν μας λειτουργήσαν σωστά. Δεχτήκαμε 2 γκολ που το ένα θεωρώ ότι ελέγχεται από θέση offside, το πρώτο γκολ. Το δεύτερο γκολ είναι από μια στημένη φάση από μια ολιγορία της αμυνάς μας, συμβαίνουν αυτά. Εκεί κάπου δεν πατήσαμε σωστά και γι' αυτό και δημιουργήθηκε αυτό το σκορ. Βέβαια, όπως είπατε και εσείς, υπήρχαν 2 πρόσωπα. Στο δεύτερο ημίχρονο νομίζω ότι υπήρχε μια καθολική περιοχή από την ομάδα μας. Δεν αντιμετωπίσαμε προβλήματα εκτός από κάποιες καταστάσεις οι οποίες ήταν επειδή εμείς πιέσαμε ιδιαίτερα, πιέσαμε ασφυκτικά. Έχω μετρήσει τουλάχιστον 8 ευκαιρίες κλασικές για γκολ, ένα πέναλτι που δεν δόθηκε και ένα καθαρό γκολ που σημειώσαμε. Όταν συμβαίνουν αυτά σε μια ομάδα η οποία παλεύει με τον τρόπο που παλεύει εμείς το τελευταίο διάστημα, τα πράγματα δεν πάνε κατευθείαν. Θεωρώ όμως ότι αξίζει ένα τεράστιο μπράβο στα παιδιά αυτά που για ακόμα μια φορά δείξαν ότι μπορούν να καταφέρουν πάρα πολλά πράγματα παρόλη την ταλαιπωρία που έχουν υποστεί όλο αυτό το διάστημα. Έχουν δείξει ότι είναι καλοί παίκτες, ότι είναι καλή ομάδα, ότι είναι ένα πολύ δυνατό σύνολο. Απλά ίσως να χρειαζόμαστε λίγο τύχη παραπάνω, η οποία πάντα είναι με τους δυνατούς. Αυτή είναι η πεποίθησή μου. Συγχαρητήρια στην ομάδα του Μεσολογγίου που έκανε μια καλή προσπάθεια, αλλά νομίζω ότι σήμερα εμείς αδικούμαστε κατάφορα από την έκταση του σκορ και από το ίδιο το σκορ. Περίπου 1,5 μήνα και μετά το παιχνίδι με τον Άρη το Λυκό μας είχατε πει ότι η ομάδα σας βρίσκεται στα πρόθυρα της διάλυσης. Είχε αλλάξει κάτι από τότε? Έχουν βρεθεί κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι από το εισθέτημά τους καταβάλουν κάθε μήνα κάποια χρήματα για να μπορέσει να λειτουργήσει η ομάδα. Έχουν βρεθεί αυτοί οι ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν ρίξει κατά 80% τις απαιτήσεις τους προκειμένου να διασωθεί η ομάδα και να προχωρήσει. Υπάρχει πολλή αγάπη, υπάρχει απεριόριστος σεβασμός και γι' αυτό αυτή η ομάδα έχει καταφέρει να κρατηθεί ως τώρα στο πρωτάθλημα.